σκουπιδότοπο. Πάμε, Λαχώρο Πακιστάν. Λοιπόν, ωραίος δρόμος, Θέλω να γυρίσω στο Καράτσι. Ωραία πόδια έχουμε. Έτσι. Το μπλε είναι δικό μου. Το μπλε δικό μου είναι. Το δικό σου είναι το μαύρο. Όχι, εννοούμε τώρα ποιο στα πόδια. Τώρα είναι το δικό μου το μαύρο και το δικό σου το μπλε. Πάμε. Ωραία παιδιά, το ξέρουμε, έχουμε τα καλύτερα σπίτια. Το σπίτι Τούλα! Πού είναι η Τούλα? Πού είναι η Τούλα, αλλά η Τούλα δεν είναι Το εδώ. σπίτι Τούλας. Τούλας, σπίτι Τούλας. Να. Αυτό πώς τα λέμε αυτά? Θερμοκήπιο. Θερμοκήπιο. Και το αργύρο. Ωραία. Και εδώ Ελένη! Έλα μόλι, προχωρά. Έλα. Πόσο μηνών είναι το δικό σου? Δεν ξέρω. Κάτι κρύο. Εμένα δεν είναι πολύ. Ωραία μέρα, Εφόσον είμαι γκόμπι. Stay cool. Σκάσε μωρή. Θυμάσαι όταν παίζαμε εδώ πέρα με τον Παναγιώτη? Ναι. Εντάξει. Το πέρασα με μεγάλη επιτυχία. Περίμενε. Τραβάς βίντεο. Όχι. Ναι. Να. Μένα βγάζεις ρε. Πάρε. Κρατά μια κουμπόσι το μπουφάν. Τι ζέκελε. Προχώρα. Τι τραβάνε. Που κάνει φωτόκριο. Step, hop. Step, hop. Για να βγάλουμε κάνα Πακιστάνο. Σαπούνι, σου αρέσει! Όχι, πες μου, σου αρέσει, 100 ευρώ τα αγόρασα. Άστα ρε. Κάτι Πακιστανί. Βασικά, ο μπροστινός είναι ο ξάδερφός μου και είναι ο μαλάκας, όχι με την κόκκινη, ο άλλος. Είναι ο ξάδερφός σου. Μακρινός, μάλλον. Παναγιώτη, το σκυλί σου! Όχι βρε! Πήγαινε πίσω. Πίσω! Πίσω. Ακού μου λέει πίσω! Έλα, πίσω. Έλα. Έλα, γύρνα! Έλα. Από εδώ! Έλα! Από εδώ βρε! Έλα εδώ ρε μαλάκα. Σκυλί! Έλα εδώ. Βρε! Είναι μαλακισμένο. 30, τι είναι το 30? Τώρα φωνάζει το κολοστή. Δεν το φταίμε. Εμείς το προειδοποιήσαμε. Ναι. Αυτό το ξέρεις ότι αν κάνεις εσύ πως κλαις στα σκυλίσια, δηλαδή παπαντάει. Ναι, κάνει και αυτό έτσι. Εάν βαρέσει το Παναγιώτη θα σε δαγκάσει. Ναι, το έχεις κάνει. Ναι. Δεν με δάγκωσε όμως, ανέβηκε πάνω μου και με πήρε. Πάω να το κάνω. Τσαπούνι. Δεν ξέρω, μου αρέσει αυτή η λέξη. Say cheese. Γαμώ το στανιό μου. Έλα. Λιγιά. Ο παππού, ο θείος σου. Αργυρό. Τι, Κατάλαβε. τι. Α, ναι. Τώρα, πήγε. Κράτα. Πάμε. Πάμε. Κράτα. Κράτα εσύ. Βασικά αν είναι κλείστο τώρα. Σιγά μόνο, με το θείο σου μιλάμε. Υγεία να έχουμε. Θείο, ταξί. Μισάει καμιά πόρτα. Μαύρη. Άνοιξε. Έλα.
Έλα μέσα. Τι να κάνω. Πού γυρίζεις? Πού πας? Βόλτα κάτω. Παραλία. Να κάνεις τι? Φωτογραφίες. Να βγάλεις φωτογραφίες γιατί? Α, έχεις και ωραίο δηλαδή. Ναι, συνεχίζω. Δεν είναι ωραία. Ξαναπώ τα άλλη μία. Κοιτάξτε, κούκλα είναι. Και νυχάκι βλέπω άλλα χρώματα. Τι κάνεις εκεί? Τι κάνεις εκεί? Για να δω το άλλο. Και το άλλο. Δεν έχει άλλο. Δεν έφτασε. Δεν έφτασε το κακό. Πάρεις άλλο. Όχι το κακό. Πάμε στο σχολείο εδώ. Καλά είμαστε, μια χαρά εσύ. Βαθμούς παίρνουμε τις 26 Μαρτίου. Έχουμε και κάνα 12 μέσα. Έχουμε. Να δεις τη ζώνη σου. Τρίτο τρίμηνο όλα 20. Ναι. Θα δεις. Για να δω. Θα δεις. Να δω. Άμα έχεις όλα 20 θα πάμε βόλτα. Θα πάμε Σαββατοκύριακο. Έτσι μου έλεγες και όταν πηγαίναμε στην Πρέβεια. Άμα θα πάμε Σαββατοκύριακο, άμα είναι όλα 20, θα πάμε Σαββατοκύριακο στο Μέτσο. Ναι, καλοκαιριάτικα να πάμε. Τι καλοκαιριάτικα? Καλοκαιριάτικα έλα. Θα πάμε στον Αστακό. Στον Αστακό. Ναι. Άμα έχει όλο 20, θα πάμε βόλτα. Άκου που στο λέω εγώ. Θεσσαλονίκη θα πάμε. Άμα έχεις όλο 20, θα πάμε βόλτα. Εντάξει. Θα το δεις. Γεια σου. Μόνο να έχεις όλο 20. Όχι 19. Έχει 20 και τι θα δεις. Εντάξει. Και θα δεις. Τελειώσατε! Πάμε. Και από σύντομα. Μου κάτσε να δεν μοιάζει. Κράτα. Μην φύγεις ακόμα, έχω καθρέφτη. Κράτα. Μισό. Έλα. Μην με τραβάς εμένα. Τρομερός. Πάμε να πάρουμε τίποτα να φάμε. Ναι. Τι θα πάρουμε. Δεν ξέρω. Λεωφορείο. Τι θα πάρουμε. Δεν ξέρω. Από πού? Από εδώ ή από εκεί? Βασικά τι θες να πάρεις? Καμία λάρτα ή καμία πορτοκαλιά. Εγώ το σκέφτηκα για πίτες. Ναι. Πάμε. Τώρα νομίζω ότι τους έχουν αφήσει και φθηνά. Ήμουνα χάλια. Πού? Στο βίντεο. Όχι ρε γαμάτι ήσουν. Και μην τολμήσεις και θα το βάλεις. Πολύ γαμάτα τα γυαλιά. Καλέ. Εκεί πέρα που έκανα εκείνη τη φάτσα μια χαρά. Ναι. Το ξέρω. Εν τω μεταξύ τραβάμε βίντεο και Ελένη, take a pose. Άντε. Πέθανε! Μανάρια, τα μανάρια μου είναι. Και μας κοίτασε. Σκάσε μωρή. Μανάρια. Τι θες μωρή? Ωραία είναι εδώ, το σταματάμε.